Αγαπημένες μου, καλησπέρα. Απόψε θα σας δείξουμε μια πολύ ωραία συνταγή για τσουρέκι πασχαλινό και σκέτο και γεμιστό με πραλίνα σοκολάτας. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε με τα υλικά μας. Χρειαζόμαστε για αυτή τη συνταγή τα εξής υλικά: 400 γραμμάρια γάλα, 80 γραμμάρια μαγιά, 310 γραμμάρια ζάχαρη, 80 γραμμάρια βούτυρο, 6 αυγά και 1 κιλό και 300 γραμμάρια αλεύρι. Επίσης χρειαζόμαστε μία κουταλιά της σούπας μαχλέπι και μία κουταλιά της σούπας μαστίχα χείου και 2 βανίλιες. Αυτά είναι τα υλικά μας. Για το ζυμάρι χρειαζόμαστε τα εξής υλικά: 80 γραμμάρια βούτυρο, 300 γραμμάρια ζάχαρη, 400 ml γάλα, 80 γραμμάρια νοπή μαγιά, 6 αυγά, 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις κρίσεις, μία κουταλιά της σούπας μαχλέπι, μία κουταλιά της σούπας μαστίχα και 2 βανίλιες. Τώρα, ξεκινάμε ως εξής. Φτιάχνουμε πρώτα το προζύμι μας. Για το προζύμι βάζουμε μία φλιτζάνα χλιαρό γάλα που είναι 200 γραμμάρια, τη μαγιά μας 80 γραμμάρια, τη διαλύουμε μέσα, 25, 75 και λίγο από εδώ πέρα 80 γραμμάρια. Λοιπόν, και θα ανακατεύουμε. Λοιπόν, στο προζύμι μας βάλαμε επίσης μία κουταλιά ζάχαρη και μία κουταλιά αλεύρι, το σκεπάζουμε και το αφήνουμε στην άκρη να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Τώρα, παίρνουμε ένα τσικάλι, βάζουμε μέσα το βούτυρο, 80 γραμμάρια που είπαμε, τη ζάχαρη, 310 γραμμάρια και μία κούπα γάλα που είναι 200 γραμμάρια και επίσης όλα τα μπαχαρικά μας. Μία κουταλιά μαστίχα, μία κουταλιά μαχλέπι και 2 βανίλιες. Παίρνουμε λοιπόν το τσικάλι μας, το βάζουμε στη φωτιά. Ωραία, λοιπόν, φτιάξαμε το όμορφο προζυμάκι μας, το βλέπετε πόσο έχει ανεβεί και πόσο έχει φουσκώσει, έχει ενεργοποιηθεί η μαγιά μας και είναι έτοιμο να το χρησιμοποιήσουμε. Επίσης λιώσαμε το βούτυρο με τη ζάχαρη και το γάλα, αλλά να μην είναι καυτά, βάλαμε μέσα και όλα τα μπαχαρικά μας. Λοιπόν, τα βάζουμε εδώ σε μία μπασίνα και περιμένουμε να κρυώσουν. Βάζουμε λοιπόν το προζυμάκι μας μέσα εδώ μαζί με το μείγμα αυτό, το οποίο το κρυώσαμε, έτσι, δεν το αφήνουμε να είναι ζεστό γιατί δεν θα μας κάψει το προζύμι μας. Λοιπόν, το ανακατεύουμε, βάζουμε και τα αυγουλάκια, 6 είπαμε, τα ανακατεύουμε και αυτά όλα μαζί και προσθέτουμε στο τέλος το αλεύρι, το οποίο αλεύρι, όπως σας έχω πει, χρησιμοποιώ εγώ το MasterChef αλεύρι, το οποίο είναι ένα πραγματικά πάρα πολύ ωραίο αλεύρι και έχει καταπληκτικά αποτελέσματα. Είναι πάρα πολύ ωραίες οι μυρωδιές, κρίμα που δεν μπορείτε να τις δείτε κι εσείς. Λοιπόν, βάζουμε το αλεύρι σιγά σιγά, να δούμε, έτσι. Δεν το βάζουμε όλο από την αρχή, το βάζουμε σιγά σιγά το αλεύρι μας. Μυρίζει η μαστίχα, μυρίζει το μαχλέπι, πάρα πολύ ωραία, οι βανίλιες. Είναι πάρα πολύ ωραίες μυρωδιές ανοιξιάτικες πασχαλινές. Λοιπόν, φτιάξαμε το ζυμαράκι μας, το οποίο όπως βλέπετε είναι αρκετά μαλακό. Δεν μας πειράζει αυτό, θα το αφήσουμε και όταν ανεβεί θα είναι έτοιμο αυτό. Τώρα έχουμε μαζέψει το ζυμάρι, το οποίο ανέβηκε αρκετά, δεν το δείξαμε βέβαια,
ανεβασμένο όπως ήταν, ξεχύλισε από τη λεκάνη και θα το μοιράσουμε τώρα στα 4 κομμάτια για να κάνουμε τα κουλούρια μας. Κάνουμε 3 μπαστούνάκια. Ωραία, και το πλέκουμε τώρα μια ωραία πλεξούδα. Τη φτιάχνουμε έτσι λίγο από τις άκρες. Ωραία, και το βάζουμε. Εγώ τα βάζω σε μια φόρμα κέικ, τα βάζω. Θα αφήνουμε στην άκρη να ανεβεί τώρα. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα το γεμιστό τσουρέκι. Ανοίγουμε, κάνουμε πάλι 3 μπαστούνάκια. Το κάθε μπαστούνάκι όμως τώρα το ανοίγουμε σε φυλαράκι. Βλέπετε, έτσι. Και του βάζουμε σοκολάτα ή ό,τι άλλο θέλουμε εμείς. Μπορεί να θέλουμε μαρμελάδα, μπορεί να θέλουμε κάτι άλλο. Εγώ βάζω πραλίνα. Λοιπόν, δεν το πάμε στις άκρες για να μπορούμε να το γυρίσουμε ωραία, να μην φεύγει η σοκολάτα. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πως το γυρίζουμε. Το ρολάρουμε λοιπόν, βλέπετε, έτσι. Και κάνουμε ένα ωραίο μπαστούνάκι πάλι, το οποίο θα φτιάξουμε μαζί με τα υπόλοιπα ένα ωραίο κουλούρι, να τα πλάσουμε κανονικά. Έτοιμα τα όμορφα τσουρέκια μας. Δεν είναι μόνο νόστιμα, είναι και πολύ όμορφα στην όψη. Αυτό εδώ είναι με σοκολάτα γεμιστό, το βλέπετε, και αυτά εδώ είναι σκέτα. Έκανα 4 τσουρέκια, εδώ είναι τα 3, το άλλο το έχουμε στο φούρνο εκεί. Και είναι όλα πάρα πολύ νόστιμα και πάρα πολύ ωραία, να τα φτιάξετε. Καλή επιτυχία σας εύχομαι και καλό Πάσχα σε όλους σας.